το ποσό επιθυμεί κάτι το συγκεκριμένο. Να μας κάνει ευτυχισμένους δια του χρήματος. Να μας κατατηρήσει με χρυσάφι. Έναντι του δισεκατομμυρίου της, επιθυμεί δικαιοσύνη. Ανεχτήκαμε ένα έγκλημα. Μια δικαστική πλάνη. Την ψευδορκία. Ένα πανάνθρωπο. Πολύ σωστά. Πολίτε του Γκίλεν. Αλίμονο. Αυτή είναι η πικρά κατάσταση των πραγμάτων. Αναγνωρίζω βέβαια μεγάλη υλική δυνατότητα που προσφέρει αυτό το δισεκατομμύριο. Όμως, ο πλούτος έχει τότε και μόνον αξία όταν εξ αυτού πηγάζει πλούτος καλοσύνης. Αυτό παρακαλώ να το σκεφτείτε, να το αναλογιστείτε καλώς. Ακούτε τις επιθυμίες, κυρίες και κύριοι! Είμαστε συγκλονισμένοι! Άλφρεντ Ιλ! Το λόγο λαμβάνει και πάλι ο Δήμαρχος! Άλφρεντ Ιλ, έχω να σου υποβάλω μια ερώτηση. Τώρα θα ακούσετε τη φωνή του ανδρός του παλιού φίλου της Ευεργέτητος. Ο Άλφρεντ Ιλ είναι συγκινημένος βέβαια από ευγνωμοσύνη. Άλφρεντ Ιλ, είσαστε γνώστης του γεγονότος ότι η δωρεά μας έχει γίνει εξαιτία σας? Δυνατότερα παρακαλώ για να καταλάβουν και οι θεατές μας. Μάλιστα. Θα αποδεχτείτε την απόφαση της συνελεύσεως μας για την αποδοχή ή την αποποίηση της δωρεάς της κυρίας Αθανασιάν? Θα την αποδεχτώ. Έχει κανείς να υποβάλει κάποια ερώτηση στον Άλφρεντ Ιλ? Κάποια παρατήρηση κανείς σας γύρω από τη δωρεά της κυρίας Αθανασιάν? Πάτερ μου, κύριε γιατρέ, μήπως εκ μέρους της αστυνομίας, η πολιτική αντιπολίτευσης? Προχωρώ λοιπόν στην ψηφοφορία. Όποιος καθαρά την καρδία θέλει να αποδώσει δικαιοσύνη, ας σηκώσει το χέρι. Στο θέατρο επικρατεί ευλαβική σιγή. Η δωρεά της Κλέρης Αθανασιάν γίνεται αποδεκτή, ομοφόνος, και όχι εξαιτίας των χρημάτων, Και όχι εξαιτίας των χρημάτων. αλλά για τη δικαιοσύνη. Αλλά για τη δικαιοσύνη. Και επειδή το ζητάει η συνείδησή μας. Και επειδή το ζητάει η συνείδησή μας. Γιατί δεν μπορούμε να ζήσουμε όταν ανάμεσά μας ανεχόμαστε ένα έγκλημα. Γιατί δεν μπορούμε να ζήσουμε όταν ανάμεσά μας ανεχόμαστε ένα έγκλημα. Που πρέπει να το ξεριζώσουμε. Που πρέπει να το ξεριζώσουμε. Για να μην βλάψουμε τις ψυχές μας. Για να μην βλάψουμε τις ψυχές μας. Και τα ιερότατα αγαθά μας. Και τα ιερότατα αγαθά μας. Θεέ μου! Θεέ μου! Αυτή η κρίμα, αυτό το θέμα δεν ακούστηκε καλά. Αυτή η γραμμή χαράς ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακή. Παρακαλούνται οι κύριοι δημοσιογράφοι για ένα μεζεδάκι στο... Σταματά! Ώστε σήμερα λοιπόν, Σήμερα θα ήταν καλύτερα στο μαγαζί μου. γίνεται και εδώ. Είναι κανείς ακόμη στην πλατεία? Κανείς. Στον εξώστη? Άδειος είναι. Κλείστε τις πόρτες. Δεν επιτρέπεται πια σε κανένα να περάσει από εδώ και πέρα. Κλειστές είναι. Κλειστές είναι. Πάτερ μου, ελάτε παρακαλώ. Έφτασε λοιπόν, παιδί μου, ήρθε και αυτή η κρίσιμη στιγμή για Ένα σένα. τσιγάρο. Ένα τσιγάρο, κύριε Δήμαρχε. Βεβαίως από τα καλύτερα. Όπως λέει και ο προφήτης Αμώς, Άστο να λείπει. δεν τη φοβάστε. Ό,τι. Εγώ θα προσευχηθώ για σας. Προσευχηθείτε καλύτερα για τον Γκίλεν. Ο Θεός να μας ελεεί. Σηκωθείτε, Άλφρεντ Ιλ. Σηκώτε παραπάνω, Κουρούδι. Αρχιφύλαξ, συγκρατηθείτε παρακαλώ. Συγγνώμη, παραπέρθηκα. Ελάτε, Άλφρεντ Ιλ. Πολύ σου λοιπόν.